iPhone 12. Όταν κουμπώνω η οθόνη δεν έχει Face ID. Μόλις ξεκουμπώνω η οθόνη έχει Face ID. Η οθόνη είναι μούφα και σκέφτηκα να μεγαλώσω αυτές εδώ οι τρύπες και θα δούμε τώρα. Και όπως βλέπετε έχει. Μία έχει, μία δεν έχει, οπότε το θέμα είναι εκεί. Θα το κάνω περισσότερο. Το έχω τροφήσει και αυτό εδώ, δεν μπαίνει μέσα καλά εδώ και εδώ. Το έκανα αληθινά. Παραδέξου. Ουφ.